Σήμερα θα δούμε έναν τρόπο να κάνουμε anonymize κάποια δεδομένα. Έστω ότι έχουμε μια λίστα από ονόματα και θέλουμε να αντικαταστήσουμε κάθε χαρακτήρα με τα αστεράκι. Οπότε πώς μπορούμε να το κάνουμε αυτό? Ας πάμε λίγο τη λογική να κάνουμε breakdown. Θα θέλαμε για αρχή να σπάσουμε τη λέξη, το όνομα σε δύο κομμάτια. Άρα να κάνουμε ένα text split του κελιού που έχει το όνομα με την delimiter, με το κενό, άρα κάθε λέξη που θα υπάρχει μέσα στο όνομα να μας τη χωρίζει, και αυτό θα μας πάσει σε split σε δύο κελιά. Και τώρα, εφόσον έχουμε αυτή την τιμή, αν την κάνουμε wrap μέσα στη length function, θα μας δώσει δύο αριθμούς. Τι μήκος έχει η κάθε λέξη? 4 χαρακτήρες και 4 χαρακτήρες εν προκειμένου. Και τώρα, εδώ, αυτό που θα πρέπει να κάνουμε είναι να κάνουμε repeat. Η συνάρτηση είναι rept και τι θέλουμε να κάνουμε repeat? Τον χαρακτήρα αστεράκι όσες φορές όσες είναι τα μήκη που υπολογίσαμε πριν από λίγο. Οπότε κλείνουμε την παρένθεση και μας έχει 4 και 4. Όμως τα έχει σε δύο κελιά. Οπότε τι μας μένει? Να κάνουμε join. Join πώς? Με το κενό. Να έχει ένα κενό ανάμεσά τους τα δύο κομμάτια. Άρα το delimiter για εμάς θα είναι το κενό. Κάνουμε ignore εδώ τις επιλογές και κλείνουμε την παρένθεση της φόρμουλας και πλέον το έχουμε σε ένα κελί και αν το τραβήξουμε μέχρι κάτω κάνει την ίδια άσκηση για όλα. Είναι αρκετό όμως αυτό? Σε κάποιες περιπτώσεις ίσως δεν είναι αρκετό. Ίσως να θέλουμε μόνο τα αρχικά του κάθε ονόματος. Πώς θα το κάνουμε αυτό? Μπορούμε να σκεφτούμε ως εξής. Μπορούμε να πούμε ότι θα κάνουμε όλη τη λέξη lowercase και θα τη συγκρίνουμε με την κανονική λέξη που έχει ένα χαρακτήρα uppercase. Όπου συμφωνούν θα βάζουμε το αστεράκι, όπου δεν συμφωνούν δεν θα βάζουμε το αστεράκι. Οπότε πάμε λίγο να το δούμε αυτό. Έχω προετοιμάσει για αυτό τη φόρμουλα, η οποία είναι λίγο πιο σύνθετη. Πάμε να δούμε πώς δουλεύει. Και θα μας δώσει ένα αποτέλεσμα της μορφής αυτής. Πάμε λίγο να δούμε πώς δουλεύει. Τώρα εδώ, πηγαίνοντας από μέσα προς τα έξω, έχουμε μια reduce function που ξέρουμε ότι η reduce function παίρνει ένα initial όρισμα, ένα array και μια function, συνήθως είναι lambda. Η lambda function είναι απλή. Βάζουμε ένα στοιχείο, ένα δεύτερο στοιχείο και μας κάνει substitute το πρώτο με το δεύτερο και το καινούριο text που θα λαμβάνει θα είναι το αστεράκι. Οπότε πώς το κάνει αυτό? Το κρίσιμο σημείο είναι εδώ στο text split. Οπότε στο text split τι έχουμε κάνει? Έχουμε χρησιμοποιήσει μια mid συνάρτηση που φτάνει μέχρι εδώ, η οποία τι έχει κάνει? Έχει κάνει lowercase όλο το όνομα, άρα είναι BRA κτλ. Και μας κάνει sequence πόσες φορές θέλουμε να τρέξει αυτή τη mid, από το 1 μέχρι και ποιον αριθμό δηλαδή, μέχρι και το length, μέχρι το μήκος όλου του κελιού. Και θα μας πηγαίνει έναν χαρακτήρα. Άρα κάθε φορά θα αλλάζει start number και μετά θα πηγαίνει έναν χαρακτήρα. Αυτό μας φέρνει το αποτέλεσμα που είδαμε πριν από λίγο στο πάνω μέρος της φόρμουλας. Οπότε, για να καλύψουμε και την έλλειψη του κενού, κάνουμε ένα text split με το κενό για να έχει ένα χαρακτήρα. Και με αυτή τη φόρμουλα μπορούμε να κάνουμε anonymize όλα τα ονόματα αφήνοντας τους αρχικούς χαρακτήρες εδώ.